Όταν κάποιος μας φερθεί άσχημα, είναι αναγκαίο για την ψυχική μας ισορροπία, αλλά και για την πνευματική μας ωριμότητα, να γνωρίζουμε τα όρια μας. Η συνύπαρξή μας με ατελείς, συγχυσμένους και αναστατωμένους ανθρώπους, όπως ενδεχομένως να είμαστε κι εμείς, αναπόφευκτα κάποιες φορές μας φέρνει σε σύγκρουση. Αυτό μας οδηγεί σε συμπεριφορές που πληγώνουν και διχάζουν. Σε στιγμές ηρεμίας και αυτογνωσίας, διερωτώμαστε σε τι φταίμε και ποιο μερίδιο ευθύνης έχουμε. Μπορεί να διαπιστώνουμε ότι η δική μας στάση απέναντι στο συγκεκριμένο άνθρωπο, με την άτσαλη συμπεριφορά, υπήρξε άψογη, δείχνοντας υπομονή, ανοχή, υποχωρητικότητα και αγάπη. Κι όμως δεν υποχώρησε, δεν αντιλήφθηκε το λάθος του. Ο γέροντας Εμιλιανός Μονοπετρίτης, μιλώντας στα πνευματικά του παιδιά, αποκαλύπτει την ανθρώπινη παθολογία, λέγοντας τα εξής: Όταν κάποιος σας φερθεί άσχημα, μην νομίζετε ότι κάτι έχει μαζί σας. Κάτι έχει ο ίδιος προσωπικά. Είναι αναγκαίο για την ψυχική μας ισορροπία, αλλά και για την πνευματική μας ωριμότητα, να γνωρίζουμε τα όρια μας. Η υποβολή ενοχών είναι δαιμονικός πειρασμός που παραλύει κάθε προσπάθεια. Εφόσον δημιουργεί την καταστροφική κατάσταση της λύπης, ο χριστιανός που γνωρίζει την αδυναμία του και εμπιστεύεται τη δύναμη του ουράνιου πατέρα του, δεν καταποντίζεται στα όποια λάθη του, αλλά και δεν τα καλύπτει δικαιολογώντας τα. Δεν μπορεί πάντα η αιτία της άσχημης συμπεριφοράς των γύρων μας να είμαστε εμείς. Δεν βοηθά στην πνευματική μας ανάπτυξη ή υποδοχή, με ενοχικό τρόπο των λαθών τους ως δικών μας. Η κατανόηση ότι κάτι έχει ο ίδιος προσωπικά, με το να μας φερθεί άσχημα, μας βοηθά να μην αντιδρούμε σπασμωδικά και με οργή. Έτσι, πιο εύκολα χειριζόμαστε την κατάσταση και πιο ουσιαστικά συμβάλλουμε στην επαναφορά των καλών σχέσεων. Βέβαια, χρειάζεται και διάκριση, σοφία και ταπείνωση, για να μην σταθούμε πυροπτικά και αλαζονικά μπροστά στην αδυναμία του ανθρώπου μας. Όπως υπάρχει ο κίνδυνος της απόγνωσης, με το να αποδεχτούμε το βάρος των ενοχών που θέλει να μας φορτώσει ο άλλος για δικούς του πάντα λόγους, έτσι υπάρχει ο κίνδυνος της υπερηφάνειας, με το να αποδεχτούμε το λογισμό που μας λέει πως είμαστε τέλειοι και αψεγάδιαστοι και πως σε τίποτα δεν έχουμε ευθύνη. Η Εκκλησία, με τους πνευματικούς μας πατέρες ως ιατρούς, μας προφυλάσσει από τέτοιες ακρότητες και με την αληθινή ταπείνωση μας προστατεύει από τα αισθήματα κατωτερότητας και τα αισθήματα υπεροψίας. Τότε ισορροπούμε και αποκτούμε την ειρήνη της καρδιάς, την ελπίδα και την αγάπη και γινόμαστε χωρίς να το καταλαβαίνουμε σημείο που δείχνει την ομορφιά του ουρανού σε ένα κόσμο ατελή, συγχυσμένο και αναστατωμένο.